Και από τη μεριά μου ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση να βρίσκομαι σήμερα εδώ και να μιλήσω για αυτό το θέμα. Είναι ένα θέμα που αυτονόητα μπαίνει για τους ανθρώπους με πολλαπλή σκλήνηση για ένα πάρα πολύ απλό λόγο. Όλοι ξέρετε καλύτερα από μένα ότι η πολλαπλή σκλήνηση είναι μια χρόνια νόσος, αυτοάνωσο νόσημα, αλλά έχει μια προδιάθεση προς τις γυναίκες σε ένα ποσοστό 2,5 έως 3 προς 1. Και συνήθως εμφανίζεται, όπως μόλις μας είπε ο κύριος Σελούλ, εκεί στην τρίτη, τέταρτη, βία, πέμπτη δεκαετία της ζωής. Άρα είναι ένα νόσημα που προτιμά τις γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας. Επομένως, είναι ένα νόσημα που έχει νόημα να συζητήσουμε το θέμα της εγκυμοσύνης. Τώρα, αν το δει κανείς από μια ευρύτερη έννοια, τέσσερις είναι οι τομείς, θα έλεγε κανείς, που μπλέκονται σε αυτό το θέμα. Το αν μια γυναίκα η οποία έχει πολλαπλή σκλήρυνση, αν επηρεάζει τη γονιμότητά της, η ικανότητά της δηλαδή να πετύχει εγκυμοσύνη, αν δεν ακούγομαι, συγγνώμη. Πιο κοντά. Πιο κοντά. Ωραία. Λοιπόν, εάν υπάρχει κάποιος βαθμός κληρονομικότητας, αν δηλαδή αποφασίσει να πετύχει εγκυμοσύνη, θα έχουν τα παιδιά της κάποια αυξημένη πιθανότητα. Η ίδια εγκυμοσύνη και το κετός, η πορεία τους και τέλος ο θυλασμός. Μπορεί να θυλάσει, πρέπει να θυλάσει, δεν πρέπει να θυλάσει. Παλαιότερα, κανείς πριν από αρκετά χρόνια, η εγκυμοσύνη από μόνη της θεωρείται ένας παράγοντας κινδύνου. Δηλαδή, η κλασική συμβουλή από τους περισσότερους γιατρούς και αυτό που είχε περάσει στην κοινωνία ήταν ότι από τη στιγμή που υπάρχει πολλαπλή σκλήνηση, δεν πρέπει μια γυναίκα να μείνει έγκυος. Σαφώς μιλάμε για ποσοστά διακοπών που έφταναν το 70% και το 80%. Και μιλάω για πριν από 20-25 χρόνια. Έχει αλλάξει αυτό το ποσοστό, διεθνώς μπορεί να μην το έχω στο slide, είναι γύρω στο 30% των διακοπών, προγραμματισμένων διακοπών σε εγκυμοσύνες που επιτυγχάνονται σε πολλαπλή σκλήρυνση. Οι προβληματισμοί που έχουμε τώρα είναι κυρίως αν θα υπάρχει μια μελλοντική επιβάρυνση, γιατί υπάρχει μια αναστολή της θεραπείας κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Υπάρχει μια μεγάλη αγωνία στα ζευγάρια που ένας από τους δύο, κυρίως φυσικά γυναίκες, έχουν πολλαπλή σκλήνηση, αν θα υπάρχει ικανότητα να φροντίσουν στην πορεία τα νεογνά, τα παιδιά. Ο προβληματισμός που υπάρχει για την αύξηση των υποτροπών μετά το τοκετό και όπως είπα και πριν για τη γενετική προδιάθεση, αν υπάρχει. Υπάρχει μια τεράστια πίεση, η αλήθεια είναι αυτή και η ιατρική, που θα πρέπει να το παραδεχτούμε, και η οικογενειακή σύνδεση από το περιβάλλον, είτε να αποφευχθεί μια εγκυμοσύνη ή να επιτευχθεί πάρα πολύ νωρίς με τη διάγνωση. Είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι είναι τεράστια η ανάγκη για βοήθεια στις γυναίκες και για οικονομική στήριξη ακόμα σε γυναίκες που έχουν πολλαπλή σκλήρυνση. Θα πρέπει πάντα να υπάρχει συζήτηση με την οικογένεια και είναι εξαιρετικά σημαντικός ο ρόλος της οικογένειας. Μπορεί να είναι ευοδοτικός στην προσπάθεια, αλλά μπορεί να είναι και ισχυρά αποτρεπτικός. Είναι αλήθεια ότι από τις μελέτες που έχουν γίνει, όσο νωρίτερα εμφανιστεί η νόσο σε μια γυναίκα, τόσο λιγότερα είναι τα παιδιά που κάνει. Φαίνεται να μην υπάρχει καμία διαφορά μεταξύ ανδρών και γυναικών. Αυτό είναι λίγο περίεργο, αλλά είναι πραγματικότητα. Δηλαδή, μεταξύ των ανδρών που θα εμφανίσουν πολλαπλή σκλήρυνση και των γυναικών που θα εμφανίσουν πολλαπλή σκλήρυνση, έχουν το ίδιο περίπου ποσοστό παιδιών. Το οποίο αποδίδεται μάλλον σε μια κοινωνική πίεση που υπάρχει γύρω από αυτό το θέμα. Ενώ, εάν κανείς δει, πάει νωρίς στην έναρξη της νόσου, θα δει κανείς ότι οι γυναίκες, πριν από την έναρξη της νόσου, οι γυναίκες που εμφανίζουν πολλαπλή σκλήνηση έχουν αναλογικά λιγότερα παιδιά από τις γυναίκες που δεν έχουν. Επομένως, μπορεί να υπάρχει ένας παράγοντας που να επηρεάζει τη γονιμότητα. Τώρα, όσο αφορά την κληρονομικότητα, όλοι ξέρουμε ότι και περιβαλλοντικοί και γενετικοί παράγοντες εμπλέκονται στην αιτιολογία της πολλαπλής σκλήρυνσης. Εάν κανείς πάει στο γενικό πληθυσμό, η πιθανότητα να εμφανίσει ένας άνθρωπος πολλαπλή σκλήνηση, μια γυναίκα μάλλον προκειμένου, είναι γύρω στο 0,5% και λίγο λιγότερο. Όσο πιο κοντά είναι σε συγγένεια με κάποιον άνθρωπο που έχει πολλαπλή σκλήνηση, αυτός ο κίνδυνος αυξάνεται. Όχι πολύ, αλλά αυξάνεται. Παράδειγμα, στα μονοχωριακά δίδυμα, δηλαδή στα παιδιά που είναι ακριβώς σαν δύο σταγόνες νερό, που έχουν κοινή δηλαδή προέλευση γενετική και έχουν το ίδιο γονιδίωμα, είναι μεγαλύτερος ο κίνδυνος. Και ο κίνδυνος μειώνεται, αλλά εξακολουθεί να είναι μεγαλύτερος στα αδέρφια των ανθρώπων που έχουν πολλαπλή σκλήρυνση και στα παιδιά των ασθενών που έχουν πολλαπλή σκλήρυνση. Αν πάει κανείς πιο μακριά, σε δεύτερο και τρίτο βαθμό συγγενείς, ο κίνδυνος είναι χαμηλότερος, αλλά παραμένει ψηλότερος από το γενικό πληθυσμό.
για να το ξεκαθαρίσουμε και για να μην ενσπείρονται φόβοι, πάω στην τελευταία γραμμή, 97% είναι η πιθανότητα να μην αποκτήσουν πολλαπλή σκλήρυνση στα παιδιά των ανθρώπων που έχουν πολλαπλή σκλήρυνση. Παρόλο ότι ο κίνδυνος ζωής είναι περίπου στο 3-4%, το 2 με 7% lifetime risk που φαίνεται στην πρώτη τελευταία γραμμή. Να ξεκαθαρίσω ένα άλλο θέμα που πολλές φορές γυρώνται στις συζητήσεις. Το αν μια γυναίκα παίρνει ή δεν παίρνει αντισυλληπτικά, πολλές γυναίκες οδηγούνται στη χρήση αντισυλληπτικών για να αποφύγουν οπωσδήποτε μια εγκυμοσύνη. Δεν φαίνεται να έχει σημαντική επίδραση στον κίνδυνο της ανάπτυξης της. Και ίσως σε ορισμένες περιπτώσεις, σε ορισμένες υποκατηγορίες ασθενών με πολλαπλή σκλήρυνση, η μακροχρόνια χρήση τους να μπορεί να ασκεί και μια προστατευτική δράση. Τώρα, είναι επηρεασμένη η γονιμότητα. Με ερωτηματικό φαίνεται να είναι μικρότερη σε γυναίκες με πολλαπλή σκλήρυνση. Και πιθανώς, ακόμα και στην προκλινική φάση, η γονιμότητα να είναι μειωμένη. Δεν έχει απαντηθεί επαρκώς αυτό το ερώτημα. Αυτό μάλλον φαίνεται. Και κυρίως φαίνεται γιατί υπάρχει μια αυξημένη ανάγκη για υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, αυτό σημαίνει το ART, σε γυναίκες με πολλαπλή σκλήρυνση. Βεβαίως δεν είναι ξεκάθαρο, διότι υπάρχουν πολλά προβλήματα. Πολλές φορές υπάρχουν σεξουαλικές δυσλειτουργίες, υπάρχει μείωση της libido, υπάρχουν άλλες παθήσεις, ορμονικές αλλαγές και ψυχολογικοί παράγοντες που σαφώς επηρεάζουν την δυνατότητα μιας φυσιολογικής σεξουαλικής ζωής και την επίτευξη μιας εγκυμοσύνης. Αυτό που θα πρέπει να παραδεχτούμε είναι ότι το επίπεδο των γνώσεων μας είναι μικρό. Και υπάρχει τεράστια δυσκολία στο να εκτιμηθούν οι μελέτες, πραγματικά τεράστια δυσκολία. Το σίγουρο είναι ότι οι γυναίκες που κάνουν εγκυμοσύνη, που πετυχαίνουν εγκυμοσύνη μετά την εμφάνιση πολλαπλής σκλήρυνση, αυξάνει ο χρόνος όπου θα απαιτηθεί να υπάρχει ανάγκη για αναπηρικό αμαξίδιο σε σχέση με τις υπόλοιπες γυναίκες, ακόμα και με αυτές που γέννησαν πριν την εμφάνιση της νόσου. Η πιο γνωστή μελέτη που υπάρχει πάνω σε αυτό το θέμα είναι μια μελέτη που έχει γίνει πριν περίπου 10 χρόνια, λέγεται Print Study, ήταν 250 γυναίκες με πολλαπλή σκλήρυνση και παρακολούθησε τον αριθμό των υποτροπών ανά τρίμηνο τόσο πριν, όσο κατά τη διάρκεια, όσο και μετά την εγκυμοσύνη. Θα δείτε τα διάγραμμα στις δύο επόμενες διαφάνειες. Και φάνηκε μια τεράστια μείωση των υποτροπών στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, ειδικά στο τρίτο τρίμηνο. Αυξήθηκαν πάρα πολλοί υποτροπές στο πρώτο τρίμηνο μετά τον τοκετό και χρειάστηκαν περίπου 9 μήνες για να υποχωρήσουν οι πιθανότητες στα νούμερα στα ίδια όσο ήταν πρώτης εγκυμοσύνης. Αν κανείς το δει σχηματικά, η γκρίζα περιοχή είναι η περιοχή που υπάρχει η εγκυμοσύνη, τα νούμερα στην οριζόντια στον άξονα του Χ είναι τρίμηνα. Επομένως, το 1, 2, 3, 4 πριν από την γκρίζα μπάρα είναι ένας χρόνος πριν από την εγκυμοσύνη και αντίστοιχα είναι 2 χρόνια, είναι 8 τρίμηνα μετά την εγκυμοσύνη. Βλέπει κανείς μια τεράστια πτώση όσο προχωρούσε η εγκυμοσύνη στον αριθμό των υποτροπών και επίσης μια πολύ μεγάλη αύξηση αμέσως μετά τον τοκετό. Επίσης δεν επηρεάστηκε ιδιαίτερα η αύξηση στο βαθμό της ανικανότητας, στην πρόοδο στην τιμή του DSSS. Τώρα, για ποιο λόγο γίνεται αυτό? Φαίνεται λοιπόν ότι η εγκυμοσύνη ασκεί μια προστατευτική δράση κατά κάποιο τρόπο, τουλάχιστον για το διάστημα που υπάρχει. Η εγκυμοσύνη είναι μια περίοδος ανασοκαταστολής από μόνη της. Και η ανασοκαταστολή είναι κάτι που το θέλουμε, εάν αυτό είναι εφικτό στην πολλαπλή σκλήρυνση. Και οι διάφορες ανοσολογικές αλλαγές γίνεται, που η λογική είναι να προστατευτεί το έμβριο από τον αμυντικό μηχανισμό της μητέρας, να μην το θεωρήσει δηλαδή κάτι σαν ξένο σώμα, ταυτόχρονα προσφέρουν μια προστασία από την νόσο. Όπως είπα και πριν, η τεχνητή γονιμοποίηση, αυτό σημαίνει το ART, είναι αυξημένη σε γυναίκες με πολλαπλή σκλήρυνση. Αυτό που θα πρέπει να γνωρίζουν οι γυναίκες με πολλαπλή σκλήρυνση, που θα καταφύγουν σε τεχνητή γονιμοποίηση, είναι ότι η ίδια τεχνητή γονιμοποίηση αυξάνει την πιθανότητα υποτροπής, η χορήγηση των φαρμάκων. Παρ' όλα αυτά, είναι προφανές ότι κανείς δεν μπορεί να αρνηθεί τη χρήση της σε γυναίκες με πολλαπλή σκλήρυνση. Θα πρέπει να είναι ενήμερες όμως ότι αυξάνει η πιθανότητα υποτροπής και σίγουρα θα πρέπει να παίρνουν την αγωγή οπωσδήποτε μέχρι, σε όλη τη διάρκεια της πρόκλησης ορυξίας, μέχρι να επιτευχθεί η εγκυμοσύνη. Τώρα,
Εντάξει, η εγκυμοσύνη έχει μια προστατευτική δράση, υπάρχουν όμως επιπλοκές. Πέρα από την προστατευτική δράση, όσον αφορά την νόσο αυτή καθεαυτή, υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες. Θα πρέπει να κατανοήσετε ότι τα νούμερα για τα οποία μιλάμε για το επίπεδο των μελετών στο γενικό πληθυσμό είναι εξαιρετικά μικρά. Μπορεί να σας φαίνονται μεγάλα, αλλά είναι εξαιρετικά μικρά. Παράδειγμα, υπάρχει μια νορβηγική μελέτη όπου με 650 περίπου τοκετούς γυναίκες με πολλαπλή σκλήνηση και αυτό είναι μια σύγκριση με 2,1 εκατομμύρια τοκετούς που έγιναν παρόμοια περίοδο στο γενικό πληθυσμό στην ίδια χώρα. Φάνηκε λοιπόν υπάρχει μια αύξηση των επεμβατικών τοκετών. Αυτό σημαίνει ότι έγιναν κυσσαρικές τομές ή χρησιμοποιήθηκαν βεντούζα ή εμβριολογική. Τώρα πια έχουν εγκαταλειφθεί βεβαίως, 1,5 φορά παραπάνω σε αυτές τις γυναίκες. Και ότι ήταν περίπου 1,5 φορά η πιθανότητα να γεννήσουν παιδιά μικρότερα σε βάρος. Αυτό σημαίνει το SGA. Αντίστοιχη μελέτη από τις ΗΠΑ με πολύ περισσότερες γυναίκες επιβεβαίωσε αυτά τα ευρήματα. Αυτές είναι οι μελέτες που έγιναν την προηγούμενη δεκαετία, στη δεκαετία του 2000-2010, και το συμπέρασμα που είχε βγει από αυτές είναι ότι υπάρχει ένας ελαφρά αυξημένος κίνδυνος να γεννηθούν μικρότερα παιδιά και να γίνουν επεμβατικοί τοκετοί. Δεν είναι κάτι φοβερό, αλλά αυτό ήταν το μόνο συμπέρασμα που βρέθηκε όσον αφορά τις επιπλοκές που μπορεί να εμφανιστούν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Στην πορεία ακολούθησαν άλλες μελέτες, πάλι με μικρά νούμερα, το τονίζω, όπου φαίνεται ότι μάλλον ήταν υπερεκτιμημένα αυτά τα αποτελέσματα, με αποτέλεσμα μια πολύ μεγάλη μελέτη, η οποία δημοσιεύτηκε πριν από 2-3 χρόνια και έκανε μεταανάλυση, πήρε δηλαδή όλες τις μελέτες που έγιναν την τελευταία 15 ετία, 20 ετία και προσπάθησε να τις αναλύσει. Βρήκε λοιπόν ότι δεν υπάρχει καμία αύξηση κινδύνου για γέννηση μικρότερων παιδιών, για αυτόματες αποβολές, για αποβολές στο πρώτο τρίμηνο, αυτό σημαίνει το ΑΕ, να γίνει πρόωρος τοκετός ή να γίνει ενδομήτριος θάνατος. Τώρα, όσο αφορά τον τρόπο τοκετού, βρήκε όντως ότι υπάρχουν αυξημένα ποσοστά καισαρικών, τα οποία όμως δεν κατόρθωσαν να τα αποδώσει στην νόσο αυτή καθεαυτή, αλλά ενδεχομένως σε προβλήματα που σχετίζονται βέβαια με την νόσο, όπως μια εξάντληση, που είναι πολύ πιο εύκολο να συμβεί σε γυναίκες με πολλαπλή σκλήνηση, φόβοι ότι θα ήταν μειωμένη συνεργασία στη διάρκεια του τοκετού, που οδήγησαν σε μια πιο εύκολη απόφαση για καισαρική τομή. Να τονίσουμε ότι είτε γίνει φυσιολογικός τοκετός, είτε γίνει καισαρική τομή, δεν επηρεάζει την πορεία της νόσου, όπως επίσης το να χρησιμοποιηθεί επισκληρή αναισθησία δεν επηρεάζει την πορεία της νόσου, ούτε αυξάνει η πιθανότητα υποτροφής. Το αν λοιπόν θα γίνει καισαρική ή κολπικός τοκετός, αυτό είναι καθαρά ένα μεευτικό θέμα και αντίστοιχα φυσικά και επιθυμία της μητέρας, αν κάτι τέτοιο επιθυμεί. Να πω εδώ σαν ένας επιπλέον παράγοντας που μπλέκει τα πράγματα, είναι στις περισσότερες μελέτες μιλάμε για γυναίκες που έχουν χαμηλό σκορ όσο αφορά τα προβλήματα κινητικότητας ή την ανικανότητα γενικώς. Και αυτό επίσης πρέπει να πω είναι ότι πολλές γυναίκες με πολλαπλή σκλήνηση έχουν αυξημένο σωματικό βάρος, άρα αυτός είναι ένας επιπλέον παράγοντας κινδύνου ανεξάρτητος από όλα τα υπόλοιπα για την εγκυμοσύνη. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή στην ερμηνεία, είναι η τρίτη φορά που το λέω στην ομιλία μου. Σίγουρα τα νέα είναι καλά, οι κίνδυνοι όμως είναι αυξημένοι, απλώς δεν είναι στατιστικά σημαντικά αυξημένοι. Όσον αφορά το θυλασμό, τα αποτελέσματα είναι αντικρώμενα. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη κουβέντα τα τελευταία χρόνια ότι ο θυλασμός ενδεχομένως και να προστατεύει απόλυτα, όχι με την να μην επανεμφανιστεί, αλλά έχει πολύ μεγάλη προστασία στις γυναίκες με πολλαπλή σκλήρυνση. Είναι εξαιρετικά δύσκολο να γίνει εκτίμηση. Γιατί πολλές γυναίκες σταματούν, είπαμε, υπάρχουν πάρα πολλές υποτροπές αμέσως μετά το τοκετό, χρησιμοποιούνται κορτικοστεροειδή, γιατί υπάρχει μια όση της νόσου. Σίγουρα δεν υπάρχει καμία αντένυξη για το θυλασμό. Σίγουρα επίσης δεν μπορεί να δοθεί σαφής οδηγία ότι οι γυναίκες με πολλαπλή σκλήνηση πρέπει να θυλάζουν. Πρέπει να θυλάζουν υπό τη γενικότερη έννοια ότι όλες οι γυναίκες είναι καλό να θυλάζουν και τα παιδιά ωφελούνται από αυτή την πρακτική. Είναι πολύ καλό για τα παιδιά. Με την Ιπποκράτειο αρχή ότι είναι καλή, ότι αν δεν μπορείς να ωφελήσεις τουλάχιστον να μην βλάψεις, σαφέστατα και ο θυλασμός είναι κάτι που θα πρέπει να γίνει στις γυναίκες με πολλαπλή σκλήνηση. Όμως αυτό που θα πρέπει κανείς να εκτιμήσει είναι η πιθανή ωφέλεια στο παιδί από το θυλασμό και η πιθανή ωφέλεια ενδεχομένως ή βλάβη αντίστοιχα, όπως το δει κανείς στη μητέρα, από το αν θα ξεκινήσει νωρίς ή θα καθυστερήσει την έναρξη της θεραπείας της. Και αυτό είναι κάτι εξαιρετικά δύσκολο να εκτιμηθεί.
Ένα μεγάλο κομμάτι φυσικά είναι ότι εντάξει, η γυναίκα τα ακούει όλα αυτά, είναι χαρούμενη, θέλει να κάνει την οικογένειά της, πετυχαίνει εγκυμοσύνη. Ποια είναι η αγωγή που μπορεί να πάρει κανείς κάτι την εγκυμοσύνη? Προκαταβολικά ζώα, συγγνώμη, είναι στην φαρμακευτική τους ονομασία τα σκευάσματα. Αν υπάρξει οποιαδήποτε ερώτηση, θα με βοηθήσει ο κ. Σεργούλης στην εμπορική ονομασία. Ωραία. Όταν μιλάμε για αγωγή κατά την εγκυμοσύνη, σίγουρα μιλάμε για νοσοκατασταλτικά, για στεροειδή ενδεχομένως και άλλα φάρμακα που μπορεί να σχετίζονται με τα διάφορα συμπτώματα της νόσου. Ξανά για άλλη μια φορά, ασφαλή στοιχεία δεν υπάρχουν. Τα περισσότερα στοιχεία που έχουμε είναι από μη προγραμματισμένες κοίησεις που τα φάρμακα διακόψαν νωρίς, δηλαδή μετά το πρώτο τρίμηνο. Άρα δεν είναι κανείς σίγουρος αν το συνέχισε αυτή καμία γυναίκα στο φάρμακο, αν θα εμφανιζόταν κάτι στην πορεία της εγκυμοσύνης. Για να κατανοήσουμε λίγο τη λογική των μελετών, ιδεατά θα έπρεπε να πάρουμε κάποιες γυναίκες, ένα αρκετά μεγάλο αριθμό με πολλαπλή κλίνηση, να τις χωρίσουμε τυχαία στη μέση, στις μισές να δώσουμε ιντερφερόνι και στις μισές να μην δώσουμε. Και να δούμε τι έγινε στην πορεία. Αυτό πρώτον είναι unethical και ως προς τη μητέρα και ως προς το παιδί και είναι πρακτικά αδύνατο να γίνει. Άρα είναι πρακτικά αδύνατο να έχουμε μια εξαιρετικά ακριβή και σωστή απάντηση για το τι ακριβώς συμβαίνει. Η γενική σύσταση που υπάρχει πάντως είναι να υπάρχει διακοπή για την ιντερφερόνη και για τον κλατηραμέρ, το κοπαξόν, τον κλατηραμέρ και το κοπαξόν. Τώρα, αν κανείς αν κανείς μαζέψει κατά κάποιο τρόπο τις μελέτες, αυτό είναι από μια ανασκόπηση του 2012, όπου έχει μαζέψει όλες τις μελέτες που είχαν γραφτεί, τις περισσότερες που είχαν γραφτεί μέχρι εκείνη τη στιγμή. Αν θα δείτε στη δεύτερη στήλη και στην τρίτη, στη δεύτερη στήλη και στην τρίτη είναι ο αριθμός των γυναικών στη μελέτη. Βλέπετε ότι τα νούμερα είναι πολύ μικρά, 23, 14, 69. Μία μόνο μεγάλη μελέτη υπάρχει από την ομάδα του Σάντμπεργκ με 425 γυναίκες. Εκτός από την πρώτη, που είναι σχετικά παλιά και στην οποία βρέθηκε ένα ποσοστό αποβολών 40% περίπου, το οποίο δεν έχει επιβεβαιωθεί από καμία άλλη μελέτη, οι δύο που έχουν πολύ μεγάλη σημασία για μένα είναι η τρίτη και τέταρτη από το τέλος, με πολύ μικρά νούμερα, με κοπαξόν, με 13 και 11 γυναίκες μόνο, στις οποίες όμως στη μεν μία οι γυναίκες έπαιρναν κοπαξόν σε όλη τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και στην άλλη έπαιρναν για περίπου 7 μήνες, για περισσότερο από 7 μήνες. Και στις δύο μελέτες, ξανατονίζω, μικρά νούμερα, 13 και 11 αντίστοιχα, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα στην εγκυμοσύνη. Γενικότερα, όλες οι μελέτες δεν έδειξαν ότι υπάρχει κάποια ιδιαίτερη αύξηση όσον αφορά το χαμηλό βάρος γέννησης, αυξημένο αριθμό αποβολών ή μείζονες συγγενείς ανομαλίες στα παιδιά. Οι συγγενείς ανομαλίες που αναφέρονται είναι εντός στα πλαίσια του φυσιολογικού, δηλαδή 2 ή 3 σε τέτοιους αριθμούς ασθενών, είναι κάτι που το περιμένει κανείς στο γενικό πληθυσμό. Εκτός από αυτή τη μεγάλη αναδρομική μελέτη, κατάφερα να εντοπίσω κάποιες μελέτες που συνεχίζονται αυτή τη στιγμή, δεν έχουν τελειώσει, δεν έχουν ανακοινωθεί και αφορούν κάποια από τα φάρμακα που χρησιμοποιούνται. Αυτό είναι για την ιντερφερόνη υποδόρια, στην οποία αν φαίνεται ότι τα αποτελέσματα, πάω στην τρίτη γραμμή, όσα είναι με κίτρινο, σας διαβάζω μόνο, είναι παρόμοια με το γενικό πληθυσμό, δεν έχει τελειώσει η μελέτη ακόμα, όπου όμως υπάρχει ένα αυξημένο ποσοστό αποβολών, αυτή τη στιγμή γύρω στο 10%, έτσι, το οποίο είναι μεγαλύτερο. Φανταστείτε ότι το ποσοστό αποβολών στο γενικό πληθυσμό είναι περίπου στο μισό, γύρω στο 5 με 6%. Αλλά φαίνεται ότι δεν υπάρχουν παιδιά με σοβαρές συγγενείς ανομαλίες. Το ποσοστό είναι εξαιρετικά χαμηλό, είναι καλύτερο και από το γενικό πληθυσμό, είναι στο 0,3% αυτή τη στιγμή τουλάχιστον. Αυτό είναι ιντερφερόνη με ενδομυϊκή χορήγηση, όπου φαίνεται ότι υπάρχει μια αύξηση των παιδιών με συγγενείς ανομαλίες. Πάλι μελέτη που δεν έχει τελειώσει. Έτσι. Χωρίς να υπάρχει κάποια συγκεκριμένη συγγενής ανομαλία που να αποδίδεται εκεί. Να τα λύσουμε, τα Ισάμπερ. Λοιπόν, τα Ισάμπερ, συγγνώμη. Φαίνεται ότι η λήψη στο πρώτο τρίμηνο δεν αυξάνει το ποσοστό των αποβολών ή των συγγενών ανομαλιών. Δεν υπήρξε καμία υποτροπή στο πρώτο τρίμηνο, 3 στο δεύτερο και 2 στο τρίτο. Φυσικά αυτό αφορά 24 μόνο κοίησεις, έτσι. Το κοπαξόν, υπήρχε μία συγγενής ανομαλία και 3 αποβολές στα πλαίσια του φυσιολογικού και 2 διακοπές λόγω συνδρόμου Down. Αυτό σχετίστηκε με την ηλικία των γυναικών και όχι
με το φάρμακο αυτό καθ' αυτό φυσικά. Φαίνεται λοιπόν ότι παρότι η γενική σύσταση είναι ότι το interferon και το Copaxone θα πρέπει να διακόπτεται, και αν κανείς ρωτήσει έναν γιατρό, αυτό μάλλον θα πει σε πρώτη φάση, είναι σχετικά ασφαλή. Θα μπορούσε να συζητήσει κανείς να τα κρατήσει στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, ζυγίζοντας φυσικά τα προβλήματα και τις πιθανές βλάβες που θα μπορούσε να έχει. Για το Tysabri είναι λίγα τα στοιχεία, φαίνεται να είναι ασφαλές, με τέτοια νούμερα όμως, δηλαδή με 24 γυναίκες που σας είπα πριν, είναι αδύνατον να αποκλείσει κανείς ότι μπορεί να υπάρχουν σπάνιες επιλογές της εγκυμοσύνης ή συγγενείς ανομαλίες που θα μπορούσαν αργότερα στην πορεία να ενοχοποιηθεί γι' αυτό. Γενικά, οι θεραπείες από του στόματος που είναι ανοσοκατασταλτικά, από ό,τι καταλαβαίνω, δεν τα δίνουμε εμείς στην εγκυμοσύνη. Τα θεωρούμε ότι είναι βλαπτικά και δεν υπάρχει κανένας λόγος να χρησιμοποιούνται και πρέπει να διακόπτονται. Όσον αφορά τα γλυκοκορτικοειδή που αποτελούν μέρος της αντιμετώπισης, μέρος του πλουστασίου που ο γιατρός απαγορεύονται κανονικά στο πρώτο τρίμηνο, έχουν ενοχοποιηθεί για σχιστείες, λαγόχυλο υλικό στοματολό, έτσι πιο απλά, για αυτόματες αποβολές, για πρόωρο τοκετό, για ενδομήτριους θανάτους και για μικρά νεογνά. Τα χημειοθεραπευτικά σαφέστατα απαγορεύονται στην εγκυμοσύνη. Και ειδικά για την αζαθιοπρίνη, να πω ότι δεν έχει αναφερθεί καμία συγγενής ανομαλία μέχρι στιγμής, κανένα πρόβλημα, αλλά έχουν αναφερθεί αιματολογικά προβλήματα στα νεογνά των μητέρων, οι οποίες έχουν λάβει αζαθιοπρίνη στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Η ανοσοσφαιρίνη, η ενδοφλέβια ανοσοσφαιρίνη θεωρείται ασφαλής, εξ όσων γνωρίζω δεν συνταγογραφείται για την πολλαπλή σκλήρυνση, έτσι δεν είναι. Δηλαδή, τουλάχιστον αυτό ξέρω, αυτό κατάλαβα. Δεν έχει ένδειξη, ναι. Υπάρχει μια αναδρομική μελέτη αρκετά μεγάλη, η οποία φαίνεται ότι. Καταρχάς, να πω ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην εγκυμοσύνη. Άφοβα από πλευράς μευτικής, τη χορηγούμε εμείς για άλλους λόγους, για προβλήματα συχνών αποβολών κτλ. Άρα είναι ένα ασφαλές φάρμακο στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Φαίνεται λοιπόν ότι με χρήση στην εγκυμοσύνη υπάρχει μια μείωση των υποτροπών. Το αν θα μπει στο μέλλον στην πολλαπλή σκλήρυνση φυσικά είναι κάτι το οποίο δεν το γνωρίζω. Εμείς θα είμαστε πάρα πολύ θετικοί σε κάτι τέτοιο. Και τώρα για όλα τα υπόλοιπα φάρμακα που μπορεί να χορηγηθούν για ειδικά συμπτώματα, είτε αυτό λέγεται νευρογενής κίστη, είτε λέγεται σπασμολυτικά, είτε λέγονται αντικαταθλιπτικά, αυτό πρέπει να εξατομικευτεί κατά περίπτωση. Γιατί πρέπει να σταθμίσει κανείς ποιο είναι το όφελος που περιμένει για τη μητέρα και ποιοι είναι οι κίνδυνοι που φοβάται ότι μπορεί να έχει το παιδί. Κάθε φάρμακο ανήκει σε μια κατηγορία, γνωστό αυτό. Αυτό είναι οι κατηγορίες από το FDA, που είναι η Αμερικάνικη οργάνωση, θεωρείται πιο αξιόπιστα αυτή τη στιγμή. A, B, C, D και X, δίπλα περιγράφεται τι ακριβώς γίνει. Το Copaxone είναι το μόνο που είναι στην κατηγορία Β, το οποίο σημαίνει ότι είτε έχουν γίνει μελέτες σε πειραματόζα και έχει φανεί ότι είναι ασφαλές, ή οι μελέτες στα πειραματόζα έδειξαν κάποιο κίνδυνο, όπου όμως έγιναν μελέτες στους ανθρώπους και δεν επιβεβαιώθηκε αυτός ο κίνδυνος. Τα υπόλοιπα είναι η κατηγορία C που για μας μευτικά χορηγούμε μόνο αν το αναμενόμενο όφελος υπερνικά τον υποτιθέμενο κίνδυνο που περιμένουμε. Κατηγορίες D, κατηγορία X φυσικά δεν συζητάμε, δεν χορηγείται, και στην κατηγορία D χορηγείται μόνο σε πολύ σοβαρές καταστάσεις. Έχει κανείς κάποιο πολύ σοβαρό πρόβλημα, καταλαβαίνει ότι εκθέτει το έμβριο σε τεράστιο κίνδυνο, αλλά ενδεχομένως θα πρέπει να το κάνει. Τα περισσότερα στο θυλασμό, τα περισσότερα φάρμακα συνιστάται επίσης να αποφεύγονται. Το μένουν Copaxone και το Mitoxantrone, δεν ξέρω τι Xandrone, εντάξει, είναι σίγουρο ότι βρίσκονται στο μητρικό γάλα, για τα άλλα δεν υπάρχει μελέτη για να ξέρουμε αν απεκρίνεται στο μητρικό γάλα. Σαφέστατα η χρήση του στο θυλασμό πρέπει να αποφεύγεται. Ξανά το ερώτημα για την ανοσοσφαιρίνη, τουλάχιστον από όσο κατάφερα να διαβάσω, ήταν κάτι το οποίο δεν το ήξερα. Την ανοσοσφαιρίνη τη χορηγούμε εμείς για άλλους λόγους, όπως είπα. Φαίνεται λοιπόν ότι ενδεχομένως να αποτελεί προστατευτική δράση και επειδή είναι πολύ εύκολο να χορηγηθεί στην εγκυμοσύνη και στο θυλασμό, πιθανώς να είναι κάτι το οποίο θα μπορούσε να βοηθήσει. Τελειώντας, θα ήθελα να πω ότι τα ερωτήματα είναι περισσότερα από τις απαντήσεις, πάντα, σε αυτές τις περιπτώσεις. Αυτό που έχει τεράστια σημασία για μένα είναι ότι η ενημέρωση πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτική, ιδιαίτερα ειλικρινής και σκληρή, αν με επιτρέπετε, και λεπτομερής.
θα πρέπει να γνωρίζουν οι γυναίκες που θέλουν να πετύχουν μια εγκυμοσύνη ότι σαφώς επιτρέπεται να το κάνουν. Θα υπάρχει μια πολύ μικρή αύξηση, όχι ακριβώς να μεταδοθεί, δεν πρόκειται περί μετάδοσης, αλλά να εμφανίσουν πολλαπλή κρίνηση τα παιδιά τους. Θα πρέπει να γνωρίζουν ότι αμέσως μετά το γετό η πιθανότητα υποτροπής θα είναι αυξημένη. Θα πρέπει επίσης να νιώθουν καλά γιατί οι επιλογές στην εγκυμοσύνη ή συγγενείς ανομαλίες για το έμβριο δεν φαίνεται να αυξάνουν. Οι γνώσεις μας δυστυχώς για όσο αφορά τη θεραπευτική αγωγή στην εγκυμοσύνη είναι περιορισμένες. Η γνώμη μου είναι ότι θα μπορούσε να συζητήσει κανείς να παραμείνει η γυναίκα σε εντερφερόν ή σε κοπαξόν. Δεν υπάρχει ξεκάθαρη οδηγία για το θυλασμό για το πρέπει να κάνει και συνεχώς θα πρέπει να υπάρχει μια στάθμιση του κινδύνου με το όφελος σε κάθε απόφαση που λαμβάνεται στην πορεία της εγκυμοσύνης. Κατανοώ από τη συνομιλία μου με κάποιες γυναίκες που έχουν πολλαπλή σκλήρυνση και είναι έγκυες, είτε στο παρελθόν είτε και τώρα ακόμα, ότι υπάρχει μια τεράστια αγωνία στο αν θα καταφέρουν και αν θα είναι καλές μητέρες. Πηγαίνοντας στη τελευταία γραμμή, θα σας πω ότι σίγουρα δεν υπάρχουν κακές μητέρες. Έτσι, πρώτον. Δεύτερον, δεν μπορεί να είναι κακή μια μητέρα που αγωνιά για το αν θα είναι καλή μητέρα. Αλλά επειδή όμως η εξάντληση είναι ένα τεράστιο πρόβλημα ακόμα και σε υγιείς μητέρες, ειδικά στο δοκιτό και στην περίοδο μετά το δοκιτό, είναι εξαιρετικά σημαντικό να υπάρχει εξοικονόμηση δυνάμεων και κατανομή των πόρων, των ανθρώπινων πόρων, δηλαδή της βοήθειας που θα πρέπει να έχει και θα πρέπει να έχουν φροντίσει αγωγή, να υπάρχει μια οικογενειακή στήριξη και ενδεχομένως και κοινωνική, γιατί είναι εξαιρετικά σημαντική για αυτό το στάδιο. Ευχαριστώ πολύ.